Καλώς ήρθατε στην Ηχό της Ιστορίας, το podcast που φέρνει στο φως τις λεπτομέρειες της ιστορίας της Μικράς Ασίας μέσα από προσεκτική έρευνα. Η σημερινή μας αφήγηση βασίζεται σε άρθρο του ιστότοπου Μικρασιάτης για την ιστορία των ηρωικών Ελλήνων προσκόπων της Μικράς Ασίας, των νέων αυτών που έδειξαν θάρρος και αυτοθυσία, όχι μόνο στη Σμύρνη, αλλά και στο Αηδίνιο, τη Σόκια και την Κάτω Παναγιά. Θα φωτίσουμε σήμερα τη δράση και τη θυσία των προσκόπων κατά τη Μικρασιατική καταστροφή. Ας ξεκινήσουμε. Η πρώτη επίσημη εμφάνιση του ελληνικού σώματος προσκόπων, που ιδρύθηκε από τον Αθανάσιο Λευκαδίτη στην Αθήνα το 1912, έγινε στη γιορτή των Ανθεστηρίων. Μετά την υπογραφή της συνθήκης του Μούδρου, στις 31 Οκτωβρίου του 1918, ο αρχηγός των προσκόπων της Αλεξάνδρειας, Ευάγγελος Ιωαννίδης, εγκαταστάθηκε στη Σμύρνη και μαζί τότε με τον Γεώργιο Παπαδημητρίου ίδρυσαν εκεί προσκοπικές ομάδες. Ιδρύθηκαν έτσι πολλές ομάδες. Εκατοντάδες νέοι της Σμύρνης και των περιχώρων κατατάχθηκαν στο σώμα των προσκόπων και με μεγάλο ενθουσιασμό βοηθούσαν όπου χρειαζόταν. Συμμετείχαν σε όλες τις εθνικές, θρησκευτικές, αθλητικές και φιλανθρωπικές εκδηλώσεις και με την άφιξη του ελληνικού στρατού στην Ιωνία, τα άξια αυτά παιδιά βοήθησαν πολύπλευρα. 65 ομάδες προσκόπων υπήρχαν τότε στη Σμύρνη και σε κομοπόλεις της περιοχής. Οι πρόσκοποι εργάζονταν ως αγγελιοφόροι, διερμηνείς, γραφείς, οδηγοί και τραυματιοφορείς και απέσπασαν το θαυμασμό όλων. Υποστηριζόμενοι από τον μαρτυρικό μετέπειτα Μητροπολίτη Σμύρνης Χρυσόστομο, τον Απρίλιο του 1920 τύπωναν το δικό τους περιοδικό, τον Πρόσκοπο της Ιωνίας, και είχαν το δικό τους ύμνο που μελοποίησε ο συνθέτης Δημήτριος Μιλανάκης σε στίχους Μιχάλη Αργυρόπουλου. Μα η τόσο σημαντική και αναγκαία για τον ελληνισμό τότε δράση τους οδήγησε τα παιδιά αυτά κατευθείαν στο στόμα του λύκου. Οι Τούρκοι εξαγριώθηκαν με τα προσκοπάκια και διέπραξαν εναντίον τους αποτρόπαια εγκλήματα που γράφτηκαν με βασανιστήρια, βιασμούς και αίμα στο θλιβερό βιβλίο της Μικρασιατικής καταστροφής. 3 κυρίως κομοπόλεις της Ιωνίας, το Αηδίνι, όπου είχαν ιδρυθεί 3 προσκοπικές ομάδες, τα Σόκια και η Κάτω Παναγιά της Ερυθρέας, έγιναν μάρτυρες των φρικτών κακουργημάτων που διέπραξαν οι τσέτες εις βάρος των αθώων αυτών παιδιών, τα οποία κατασφάχθηκαν, βασανίστηκαν και άφησαν την τελευταία τους πνοή στα ματωμένα χώματα μέσα στη φρίκη του πολέμου της Μικράς Ασίας. Αυτά τα παιδιά δεν πρόλαβαν να ενηλικιωθούν ποτέ. Βρέθηκαν μέσα στο μάτι του κυκλώνα, τα περισσότερα σφαγιάστηκαν και λίγα ίσως σύρθηκαν στην αιχμαλωσία προς τα βάθη της Ανατολής, όπου και χάθηκαν οριστικά τα ίχνη τους. Για την τύχη των προσκόπων του Αηδινίου έχουμε συγκεκριμένες πληροφορίες και με αυτές θα αρχίσουμε. Πολλοί έχασαν τη ζωή τους στην προσπάθειά τους να βοηθήσουν τον άμαχο πληθυσμό κατά τη διάρκεια της πρώτης σφαγής του Αηδινίου στις 17 έως 19 Ιουνίου του 1919 και μοιράστηκαν την τύχη των κατοίκων.
Όσοι απέμειναν ζωντανοί, 31 πρόσκοποι και άλκημοι, συνελήφθησαν με τον αρχηγό τους Νίκο Αυγερίδη και επειδή αρνήθηκαν να αλλαξοπιστήσουν, εκτελέστηκαν με βασανισμούς στις 18 Ιουνίου του 1919. Ο αρχηγός των Τσετών Μεντερές τους ζήτησε πρώτα να αλλαξοπιστήσουν. Πήρε όμως την περήφανη απάντηση από τον Αυγερίδη και όλα τα παιδιά πως αυτό δεν θα γινόταν ποτέ. Έτσι, ζητοκραυγάζοντας «Ζήτω η Ελλάς», αφού πρώτα τους τύφλωσαν, κατακρεουργήθηκαν εκεί 31 πρόσκοποι. Ο χαμός τους όμως οφείλεται επίσης στην άφρονα εγκατάλειψη των κατοίκων από τον ελληνικό στρατό, που λόγω ανικανότητας του συνταγματάρχη του δυστυχώς άφησε επί 3 ολόκληρες ημέρες ανυπεράσπιστο τον άμαχο πληθυσμό, με αποτέλεσμα τον χαμό 3.000 περίπου αηδινιωτών και όλων ανεξαιρέτως των ηρωικών προσκόπων που τους προστάτευαν ελλείψη στρατού. Ο προσκοπισμός είναι ιδέα και ως ιδέα δεν μπορεί να πεθάνει. Το ίδιο δεν ισχύει όμως για τους πρόσκοπους, δυστυχώς. Έτσι, μετά το Αηδίνι ήρθε η σειρά των προσκόπων της Ιωνίας, στα Σόκια, μια όμορφη κομμόπολη του νομού Σμύρνης, που κατά την περίοδο 1919-1922 βρισκόταν υπό Ιταλική διοίκηση. Εξαφανίστηκαν άλλοι 78 πρόσκοποι, που μαζί με προκρίτους της περιοχής είχαν φυλακίσει ανέτεια οι Τούρκοι επί μήνες. Παρά τις παρακλήσεις των γονιών τους, οι Ιταλοί δεν ενδιαφέρθηκαν για την τύχη τους. Τον Απρίλιο του 1920, όταν πλησίαζε ο ελληνικός στρατός, οι Τσέτες τους έσυραν μαζί τους στα βουνά, όπου χάθηκαν τα ίχνη όλων των φυλακισμένων και ουδής απέμεινε να δώσει μαρτυρία για τις συνθήκες θανάτου των τραγικών αυτών παιδιών. Όμως έχουμε μαρτυρίες για την τύχη των προσκόπων του κοντινού χωριού Κάτω Παναγιά της Ερυθρέας, όπου τον Αύγουστο του 22, μεταξύ άλλων 800 συγχωριανών τους, βρήκαν τον θάνατο οι 14χρονοι πρόσκοποι Κώστας Θεοφανίδης και οι συμμαθητές του Κυριάκος Μίχαλος, Αθανάσιος Καμπάνης και Δημήτρης Οικονομίδης, που επίσης αρνήθηκαν να τουρκέψουν. Οι ανήλικοι πρόσκοποι της ιστορίας μας αντιμετώπισαν σκληρή μοίρα. Ο σφαγέας των προσκόπων του Αηδινίου δεν είναι άλλος από τον μεταπολεμικό πρωθυπουργό της Τουρκίας Αντνάν Μεντερές, που καταδικάστηκε σε θάνατο με απαγχωνισμό το 1961. Έστω και αργά βρήκε τη δίκαιη τιμωρία του. Ποια όμως η δικαίωση μέχρι σήμερα βρήκαν οι μαρτυρικοί πρόσκοποι της Ιωνίας? Από τη Σμύρνη μέχρι το Αηδίνιο, τη Σόκια και την Κάτω Παναγιά, οι πρόσκοποι της Μικράς Ασίας μας δίδαξαν ότι η γενναιότητα δεν έχει ηλικία. Η ιστορία τους, όπως καταγράφεται στο mikrasiatis.gr από τη Στέλλα Κοκκινή-Ρινγκ και σε ιστορικές πηγές, είναι μια υπενθύμηση της δύναμης της αλληλεγγύης. Στην ιστοσελίδα επίσης μπορείτε να διαβάσετε όλα τα ονόματα των προσκόπων της Μικράς Ασίας που θυσιάστηκαν. Σας ευχαριστούμε που ακούσατε το σημερινό επεισόδιο. Επισκεφτείτε την ιστοσελίδα μας για περισσότερες ιστορίες του ελληνισμού της Μικράς Ασίας. Μέχρι την επόμενη φορά, να θυμάστε, η ιστορία μας ενώνει και μας εμπνέει.